Ωραία για την συζήτηση που μας αρέσει πολύ σε αυτή την εκπομπή, να συζητάμε για την αυτοδιοίκηση, να συζητάμε για τις προκλήσεις, αλλά και για τις δυνατότητες που έχει η αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού. Είπαμε, αφιερώνουμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της εκπομπής πλέον στα αυτοδιοικητικά πράγματα της Κρήτης και γι' αυτό θέλω να καλησπερίσω και να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία του εδώ στην εκπομπή, τον κύριο Μιχάλη Αλμπαντάκη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο Μαλεβιζίου, με την παράταξη «Το Μαλεβίζι μπορεί». Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Τα έχουμε ξαναπεί με την επιχειρηματική σας ιδιότητα. Η αλήθεια είναι αυτή. Είστε ένας άνθρωπος της παραγωγής και γνωρίζετε πολύ καλά τα αγροτικά πράγματα. Και η αλήθεια είναι ότι, όπως όλοι θα αναρωτιούνται, γιατί ξέρετε, είναι ερωτήματα τα οποία τα θέτει κυρίως ο κόσμος. Ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας, λοιπόν, πώς παίρνει την απόφαση να ασχοληθεί με τα αυτοδιοικητικά πράγματα? Η σωστή ερώτηση θα ήταν γιατί ένας επιχειρηματίας που έχει αγάπη τον τόπο του. Mm-hmm. Ο λόγος λοιπόν είναι σε ερώτηση που έκανα. Αγαπώ τον τόπο μου, ναι. Με στηρίζει πάρα πολύ ο τόπος μου, η παραγωγή, οι άνθρωποι και οφείλω να το ανταποδώσω μέσα από την ασχόλησή μου με την πολιτική και να δώσω κι εγώ, να πω το λιθαράκι μου κι εγώ στο συνδυασμό του Μενέλο του Υπογκέα για να βοηθήσουμε και να φέρουμε την αλλαγή στο Δήμο Μαλεβιζίου. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, η αγάπη για τον τόπο. Θέλω να ανταποδώσω την αγάπη που έχω πάρει από τους ανθρώπους της κοινωνίας στον τόπο μου. Και το δεύτερο ερώτημα το οποίο θέλω να σας θέσω μπορεί να είναι ένα ερώτημα γενικό, με κάποια έννοια ή συνηθισμένο, αν θέλετε, για τη συμμετοχή των νέων λοιπόν στα αυτοδιοικητικά. Είναι ένα στίχημα. Και όταν λέω οι νέοι, η γενιά των 30, των 40, οι οποίοι λένε εδώ είμαστε, δηλώνουμε παρόν και παλεύουμε. Είναι το ίδιο το κίνητρο? Στίχημα θα έπρεπε να είναι νέοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει την πορεία τους 10-15 χρόνια στο επιχειρήν ή σαν υπάλληλοι σε μια εταιρεία, έχουν πετύχει σε αυτό που κάνουν, ναι, μπορούν να δώσουν κάτι στην κοινωνία. Έχουμε δει και στο παρελθόν νέους οι οποίοι δεν έχουν ασχοληθεί με τα επαγγελματικά, από το πανεπιστήμιο κατευθείαν να ασχολούνται με την πολιτική. Θεωρώ ότι δεν είναι σωστό. Θα πρέπει να προσπαθήσεις να αποδείξεις στην κοινωνία ότι σε αυτό που κάνεις είσαι επιτυχημένος και μετά να έρθεις να δώσεις τις εξετάσεις σου στην αυτοδιοίκηση και στα κοινά. Mm-hmm. Αυτό θεωρώ είναι το στοίχημα. Καλά όλα αυτά, κύριε Αλμπαντάκη, θα σας πει κάποιος. Αγαπάτε λοιπόν τον τόπο σας και ως επιχειρηματίας και ως νέος άνθρωπος θέλετε να προσφέρετε μέσα από το μετερίζει της αυτοδιοίκησης. Θα σας ρωτήσει όμως κάποιος γιατί επιλέξατε τη συγκεκριμένη παράταξη, γιατί επιλέξατε τον Μενέλαο Μποκέα για να συστρατευτείτε και δεν επιλέξατε κάποιον άλλον υποψήφιο από το Δήμο Μαλεβιζίου? Καταρχήν, το βασικό. Πρώτα, ο βασικός λόγος που πήγα μαζί με τον Μενέλαο Μποκέα είναι ότι είμαστε κοντά σε ηλικία. Ήμασταν συμμαθητές στο Λύκειο, είμαστε στο Πανεπιστήμιο μαζί. Έχουμε ζήσει τα ρομαντικά φοιτητικά χρόνια, το συνδικαλισμό, το φοιτητικό συνδικαλισμό μέσα από τις φοιτητικές παρατάξεις, mm-hmm. μέσα από τα θέατρα, μέσα που προσπαθούσαμε να λύσουμε προβλήματα της φοιτητικής. Των φοιτητών στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Mm-hmm. Βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε τότε με το λόγο μας, με τους αγώνες μας, τη φοιτητική κοινότητα και θεωρώ ότι ταιριάζουν, όπως το λέω, όπως μιλήσαμε μαζί, ταιριάζουν τα χρώματα μας, ταιριάζουν οι ιδέες μας. Ο Μενέλαος είναι ένα καλό παιδί, είναι ένας άνθρωπος με πολιτικό λόγο. Πάντα ήμουνα υποστηρικτής του ως φοιτητής, ήμασταν στις ίδιες παρατάξεις mm-hmm. και θεωρώ ότι με εκφράζει ως να ηγηθεί μιας προσπάθειας νέων ανθρώπων στο Δήμο Μαλεβιζίου ώστε να φέρουμε την αλλαγή. Ξέρετε, μου αρέσει όταν ακούω ως απάντηση, δεν το λέω μόνο στη δική σας την περίπτωση, ως απάντηση το καλό παιδί, καλός άνθρωπος, γιατί νομίζω ότι το έχουμε βάλει αυτό λίγο στην άκρη και καλό είναι να το βάζουμε μέσα στα κριτήριά μας. Πρακτικά, στο όραμα της παράταξης, το όραμά σας για τον Δήμο Μαλεβιζίου. Το όραμά μας σαν παράταξη, το Μαλεβίζι μπορεί, είναι να συνδέσουμε όλες τις δημιουργικές δυνάμεις του Δήμου Μαλεβιζίου, όλους τους ανθρώπους που παράγουν, σε συνδυασμό με τους άξιους υπαλλήλους του Δήμου Μαλεβιζίου, ώστε να φτιάξουμε ένα αναπτυξιακό μοντέλο mm-hmm. διακυβέρνησης του Δήμου, να κάνουμε υποδομές για τον τουρισμό, για τον πρωτογενή τομέα,
για τους ανθρώπους της ίδιας ηλικίας, για τους νέους ανθρώπους, με σκοπό να πάρει ο Δήμος Μαλεβιζίου αυτό που του αξίζει. Γιατί θεωρώ ότι υπάρχει μια στασιμότητα τα τελευταία χρόνια στο τόπο μας, στο Δήμο Μαλεβιζίου. Πού εντοπίζετε περισσότερο τη στασιμότητα? Τι θέλω να πω, υπάρχει και παραλιακό μέτωπο στο Δήμο Μαλεβιζίου, υπάρχει και ορεινό κομμάτι. Το δικό σας αναπτυξιακό σχέδιο μπορεί να συνδυάσει και τα δύο, να μιλήσουμε για μια ισόρροπη ανάπτυξη λοιπόν και στο Δήμο Μαλεβιζίου? Γιατί θα σας πει κάποιος, βλέποντας ενδεχομένως το Δήμο Μαλεβιζίου, όπως και σε άλλους Δήμους, ότι κάποιες περιοχές ενδεχομένως να έχουν μείνει λίγο πιο πίσω. Οι περιοχές οι οποίες, κατά τη γνώμη μου, έχουν μείνει πίσω είναι όντως το παραλιακό μέτωπο, Αμμουδάρα, Αγία Πελαγία και όλες οι παραλίες οι όμορφες του Δήμου Μαλεβιζίου, σε συνδυασμό με την ενδοχώρα, με τις ορεινές περιοχές του Δήμου. Ο Δήμος Μαλεβιζίου παράγει. Έχει προϊόντα άξια, ελαιόλαδο, τυροκομικά, νοπό κρέας. Έχει το παραλιακό μέτωπο το οποίο θα μπορέσει με τον τουρισμό να είναι η βασική αγορά για τα προϊόντα αυτά. Mm-hmm. Οπότε θεωρώ ότι μπορεί αρμονικά αυτά τα δύο να δέσουν και σε συνδυασμό με την προσπάθειά μας να έχουμε όλο τον χρόνο τουρισμό. Ένας τουρίστας αυτή τη στιγμή, αν θα έρθει στο Δήμο Μαλεβιζίου το χειμώνα, δεν έχει κάτι να πάει να δει. Δεν έχει να δει τίποτα. Δεν υπάρχει μια υποδομή, δεν υπάρχει. Και ενδεχομένως δεν έχει να μείνει κιόλας. Δεν υπάρχει φωτισμός στην Αμμουδάρα, mm-hmm. το βασικό. Θεωρούμε λοιπόν ότι αν καταφέρουμε να ενώσουμε τον πρωτογενή τομέα με τον τουρισμό, να μην φεύγει κανείς τουρίστας χωρίς να πάρει ένα καλάθι με προϊόντα που παράγονται από το Δήμο. Και θεωρώ ότι θα είναι ένα μεγάλο λάθος και θα έχουμε αποτύχει. Σκοπός μας είναι από την πρώτη στιγμή, από την πρώτο κιόλας καλοκαίρι που θα είμαστε δημοτική αρχή, mm-hmm. να προσπαθήσουμε να ενώσουμε τον τουρισμό με τον πρωτογενή τομέα. Επειδή γνωρίζετε, ξέρετε καλά λοιπόν το κομμάτι του πρωτογενού τομέα, είναι και το αναπτυξιακό σχέδιο λοιπόν το οποίο και το δικό σας το όραμα το οποίο έχετε στο μυαλό αυτό ακριβώς να στηριχθεί ο Δήμος Μαλεβιζίου σε αυτό που λέγεται πρωτογενής τομέας και κατ' επέκταση στον τουρισμό. Θα είναι ο πρωτογενής τομέας και ο τουρισμός θα είναι οι δύο πυλώνες όπου θα στηριχθεί το αναπτυξιακό μοντέλο της επόμενης μέρας στο Δήμο Μαλεβιζίου. Καταρχήν πρέπει να μπορέσουμε να δώσουμε στον παραγωγό όλες τις υποδομές ώστε να μπορέσει να παράγει. Ναι. Βασικό απ' όλα, άδρευση. Άδρευση των χωραφιών. Βεβαίως. Εκμετάλλευση του υδροφόρου ορίζοντα. Αλμυρός. Mm-hmm. Ο αλμυρός έχει τουλάχιστον 30 μέρες το χρόνο νερό το οποίο είναι πόσιμο. Μπορεί αυτό το νερό να εκτελεθεί για την άδρευση των χωραφιών. Υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές όπου παράγουν και δεν μπορούν να παράγουν γιατί δεν έχουν νερό. Επίσης, πρέπει να φροντίσουμε για την δακοχθονία. Ο Δήμος δεν θα κάνει τον ψυχασμό, ο Δήμος δεν θα κάνει την παραγωγή, ο Δήμος θα είναι όμως ο συντονιστής, ο οποίος όλοι οι φορείς και όλη η παραγωγή θα μπορέσουν να πάρουν από αυτόν γνώση, εμπειρία και βοήθεια. Mm-hmm. Παράλληλα, ο τουρισμός θα μπορέσει να γίνουν υποδομές για τον τουρισμό. Θα μπορέσουμε να κάνουμε υποδομές για τον τουρισμό. Να φτιάξουμε βασικά το παραλιακό μέτωπο της Αμμουδάρας. Να φτιάξουμε το δρόμο που πηγαίνει στην Αμμουδάρα. Να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε την παραλία της Αγίας Πελαγίας και όλες τις παραλίες που είναι στο Δήμο μας. Και όλα αυτά, αν θα συνδυαστεί ο πρωτογενής τομέας με τον τουρισμό, βοηθώντας τους παραγωγούς να έχουν μία αγορά. Να φτιάξουμε ένα ανάλογο φόρουμ σαν αυτό που έγινε προχθές στο ΔΕΚ, mm-hmm. ώστε να αφορούν παραγωγούς και ξενοδόχους μόνο από το Δήμο μας. Να έρθουν σε επαφή οι δύο πυλώνες, η παραγωγή με τους ξενοδόχους. Μεγάλο το στοίχημα αυτό. Με την αξιοποίηση του ελαιοργείου στη Ρογδία, τι γίνεται, κύριε Αλπαντάκη? Γιατί γνωρίζω ότι υπήρχαν κάποια σχέδια, κάποιες ανακοινώσεις από τον Δήμο Μαλεβιζίου, από την τωρινή Δημοτική Αρχή. Υπήρξε και μια δικιά σας απάντηση. Τι ακριβώς έχει γίνει? Ο Δήμος Μαλεβιζίου ζήτησε στο Συμβούλιο να γίνει μια επιτροπή ώστε να ερευνήσει την δυνατότητα εκμετάλλευσης του ακινήτου του αγροτικού συνδυασμού Ρογδιάς, το οποίο τυχάνει να το έχω ενοικιάσει εγώ σαν Cretan Mill και να στεγάζουμε εκεί πέρα το ελαιοτριβείο στη Ρωδιά. Mm-hmm. Ο Δήμος λοιπόν ζητάει ο Δήμος να το αξιοποιήσει, να κάνει ένα πολιτιστικό κέντρο, να κάνει παιδικό σταθμό, να κάνει ένα κέντρο το οποίο θα αναβαθμίσει τη ζωή, την καθημερινή ζωή του κατοίκου του χωριού. Mm-hmm.
Πρόθεσή μας είναι να μην σταθούμε εμπόδιο σε κάτι τέτοιο. Mm-hmm. Εμείς προτιθέμεθα να αφήσουμε την ενοικίαση του χώρου, το οποίο το έχουμε για 15 χρόνια ακόμα, ώστε να εκμεταλλευτεί ο Δήμος αυτό το χώρο και να γίνει ένα ωραίο πολιτιστικό κέντρο για τη Ροδιά. Ελπίζουμε όμως αυτό το πράγμα να μην είναι απλά προεκλογικό, σαν όλα τα υπόλοιπα που γίνονται τώρα τελευταία λόγω των εκλογών. Να μην είναι ένα πυροτέχνημα. Να μην είναι ένα πυροτέχνημα, ναι. Τώρα βγήκε και στην δήλωσή μου. Σίγουρα και ήταν μιλ, δεν θα σταθεί εμπόδιο σε κάτι τέτοιο. Ούτε στη Ροδιά, ούτε σε όποια περιοχή δραστηριοποιούμεθα. Mm-hmm. Είμαστε υπέρ συνάυξη του ιδιωτικού επίπεδου των κατοίκων και ποτέ δεν θα δημιουργήσουμε πρόβλημα. Παράλληλα, δεν θα αποχωρήσουμε από το χωριό. Θα ορίσουμε και θα υιοθετήσουμε ένα νέο χώρο όπου θα φτιάξουμε ένα καινούριο εργοστάσιο ώστε να εξυπηρετείται ο κόσμος. Επειδή πρέπει να κλείσουμε σιγά-σιγά, θέλω, κύριε Αλβαντάκη, πριν σας αφήσω να μας απαντήσετε φυσικά στα κριτήρια με τα οποία πιστεύετε ότι ο κόσμος πρέπει να προσέλθει στις κάλπες και να επιλέξει τους ανθρώπους οι οποίοι θα τον εκπροσωπήσουν την επόμενη μέρα. Θεωρώ ότι για πρώτη φορά το 2019 θα πρέπει οι κάτοικοι και οι δημότες σε όλους τους δήμους και σε όλες τις περιφέρειες της Ελλάδος να επιλέξουν ανθρώπους οι οποίοι μπορούν, οι οποίοι έχουν τη διάθεση, έχουν το όραμα και τη θέληση να δώσουν το καλύτερο τους αυτό στο Δήμο. Mm-hmm. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να προσέλθουμε λόγω σχέσεων, λόγω οικογενειοκρατίας, επειδή είναι πάρα πολύ υποψήφοι. Σίγουρα στις μικρές κοινωνίες όπως είναι το Μαλεβίζι, όπως είναι το Ηράκλειο, όλοι συνδέομαστε μεταξύ μας μέσω από βοηθικές σχέσεις και από οικογένειες. Δεν θα πρέπει να πάει με σκέψη, είναι φίλος μου, είναι εξάδελφός μου, είναι κολλητός μου, είναι κουμπάρος μου. Θα πρέπει να αποφασίσουμε ότι πρέπει αυτή τη φορά να ψηφίσουμε με βάση τα κριτήρια. Ποιος είναι αυτός που ψηφίζουμε, τι έχει κάνει στη ζωή του και τι μπορεί να δώσει στο Δήμο. Ξεκάθαρο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αλβαντάκη. Ευχαριστώ. Είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.